Ήταν χθες πάρα πολλά. Ήταν κάπου 105 λεπτά η ομιλία του Σταύρου Θοδωράκη, όπου συνοψίστηκαν οι θέσεις. 105 λεπτά. 105. Λέμε, λίγο ακόμα φτάνουμε τον Κάστρο. Α, το έπαιρες, δεν θέλω να το πω. Ναι, το είπε και ο ίδιος από την αρχή. Λοιπόν, ποτάμι ο Θεοδωράκης, ναι. Ποτάμι ήταν χθες. Να συνοψίσω λίγο σε τρία πράγματα. Πρώτα, ένα κράτος διαφάνειας που είναι ανοιχτό στον έλεγχο από τους πολίτες. Και αυτό θεσμικά πρέπει να γίνει. Δεν αρκεί να το λες τα λόγια. Πρέπει να ξεκινήσεις και να το κάνεις πράξη. Μια οικονομία ανταγωνιστική, μια οικονομία η οποία θα δημιουργήσει θέσεις εργασίας με πολύ εξωστρεφή εξαγωγικό προσανατολισμό. Χρειάζονται πολύ συγκεκριμένα μέτρα που υπάρχουν. Υπάρχουν καταρχάς στο site μας, μπορείτε να βρείτε το ποτάμι.gr, τα πάντα στις θέσεις και τις προτάσεις που έχουμε καταθέσει. Και τέλος, ένα κοινωνικό κράτος το οποίο καλύπτει βασικές ανάγκες ισότιμα για τους πολίτες του, με ειδική μέρημνα και φροντίδα φυσικά για τους πολύ αδύναμους και χωρίς προνόμια για τις συντεχνίες. Και είμαστε από τους ελάχιστους οι οποίοι μιλάνε για συντεχνίες, και μέσα στο πρόγραμμά μας μιλάμε ακόμη και για τον έλεγχο των μέσων μαζικής ενημέρωσης, μιλάμε για τις συχνότητες. Υπάρχει δηλαδή ένας άλλος λόγος που αυτή τη στιγμή στα περισσότερα κόμματα συμφέρει να μην γίνεται, να μην γίνεται αυτή η συζήτηση. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για τα χιάω, κύριε Σαντισογράτη. Καλημέρα σας.